Είναι ο τίτλος «Όχι άλλη υποβάθμιση της Δυτικής Σάμου». Είναι μια καταγγελία γραπτή στην οποία προχώρησαν κάτοικοι και φορείς της δυτικής πλευράς του νησιού με αφορμή τον πρόσφατο αποκλεισμό του λιμανιού τους λόγω του ότι το νήσος Μύκονος ως γνωστόν πραγματοποιεί την ετήσια επιθεώρησή του. Το αντικαθιστά το πλοίο νήσος Ρόδος, το οποίο όμως δεν εισέρχεται, δεν μπαίνει μέσα στον λιμένα Καρλοβάσου και ορθά έχουν προχωρήσει στην διαμαρτυρία τους. Θα μιλήσουμε για αυτό το θέμα τώρα με έναν άνθρωπο ο οποίος χρόνια βεβαίως είναι στο χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης και νομαρχιακός σύμβουλος παλαιότερα και περιφερειακός σύμβουλος και βέβαια πάνω απ' όλα αγαπάει τον τόπο του, το νησί του. Αναφέρομαι στον κύριο Αρτέμι Πανούσο, τον επιχειρηματία, ο οποίος είναι ήδη στη τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Πανούσο, καλό μεσημέρι. Καλημέρα κύριε Στεφανάκη, καλημέρα σε όλους τους ακροατές, τους αμνιώτες, τους ικαριώτες και τους φουρνιώτες. Λάβαμε χθες μια καταγγελία γραπτή μάλιστα, στην οποία βέβαια γίνεται αναφορά σε αυτό που μόλις προείπα. Τι ακριβώς συμβαίνει, γιατί δεν μπορεί να μπει μέσα αυτό το πλοίο? Αυτό δεν ενδιαφέρει τον πολίτη που έχει το πρόβλημα. Δεν μας ενδιαφέρει γιατί το πλοίο δεν μπορεί να μπει μέσα. Το ρωτάμε μήπως έχει υπάρξει κάποια εξήγηση από την εταιρεία ή κάτι τέτοιο, γι' αυτό το λέω. Ένα πλοίο μέσα στο λιμάνι και να εξυπηρετηθεί μια ευρύτερη περιοχή. Δηλαδή όλο αυτό το διάστημα δεν υπάρχει? Αν θυμάστε κύριε Στεφανάκη, δεν έκανε προσεγγίσεις στο Καρλόβαση διότι είπε η εταιρεία, είπαν οι υπεύθυνοι ότι δεν μπορεί να μπει μέσα το πλοίο στο λιμάνι. Ναι. Πριν 20 ημέρες λοιπόν το Αριάδνη μπήκε με μεγάλη άνεση, έδεσε στο λιμένα, ναι. Έκανε ένα δρομολόγιο. Λοιπόν, όλα αυτά, γιατί δεν είναι ένα γεγονός, συσσωρεύονται γεγονότα, έχει αγανακτήσει ο κόσμος. Έχουν φτάσει σε ένα σημείο τον κόσμο να αγανακτήσει. Μα πάνω απ' όλα, το νησί μας, η κοινωνία, μέσα σε μια πολύ μεγάλη κρίση. Δεν υπάρχει άνθρωπος να μην είναι προβληματισμένος πλέον σήμερα το τι θα γίνει αύριο. Και αντί να προσπαθούμε να λύσουμε προβλήματα ή να του διευκολύνουμε την καθημερινότητά του, αντίθετα αποφασίσαμε για 18 μέρες να ταλαιπωρούνται άνθρωποι, να ταλαιπωρούνται επιχειρήσεις, να ανεβαίνει το κόστος της μεταχείρισης των εμπορευμάτων, να μην εξυπηρετείται ο κόσμος. Ήδη η Σάμος και ο νομός μας γεύεται τις πρώτες μέρες του τουρισμού, που είναι απογοητευτικές, που στο τέλος τη σεζόν θα αφήσουν ένα κακό αποτέλεσμα. Δεν το πιστεύω, δεν χαίρομαι γι' αυτό, έτσι. Δεν το εύχεστε, αλλά εκεί πάει, ναι. Λοιπόν. Να ρωτήσω τώρα, βλέπω εδώ ότι είναι σύσσωμη η αντίδραση, έτσι. Βλέπω συλλόγους, βλέπω τη φοιτητική κοινότητα, άπαντες και ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου, κ. Κυριαζής, μιλούν για αυτό το θέμα. Πείτε μου κάτι τώρα, από τότε που ανέλαβε το Ρόδος δεν υπάρχει πλοίο για το Καρλόβαση, δεν έχει έρθει, τίποτα, Και έρχονται κι άλλα όμορφα. Η σύνδεση με τους φούρνους, που θα είναι της Σάμου με τους φούρνους, έτσι. Ένα νησί που είναι μέλος της οικονομικής αγοράς του νομού μας πλέον. Δεν θα έχει εύκολη πρόσβαση με μεγάλο πλοίο τον επόμενο μήνα. Και όλα αυτά, τι να κάνουμε. Και ακούστηκε το περιβόητο προχθές. Και μας κάνουν χάρη. Χάρη γιατί? Δεν μας κάνει κανένας. Γιατί χάρη? Παίρνουν τα λεφτά των σαμιωτών, εκμεταλλεύονται τις γραμμές, τις εκμεταλλεύονται χάρη και ταυτόχρονα ο κόσμος πρέπει να εξυπηρετηθεί. Ναι. Αυτό δεν συμβαίνει. Και πάνω απ' όλα η εισήγησή σας πριν να βγω στον αέρα, ναι. Το αγαπάμε τον τόπο μας. Έτσι. Μα νομίζω το έχετε αποδείξει, δεν είναι. Ούτε δόξες ούτε τίποτα. Απλώς είναι το ενδιαφέρον για την καθημερινότητα και να δώσουμε λίγο κουράγιο σε αυτόν τον σαμιώτη που δίνει τη μάχη της επιβίωσης. Από εκεί και πέρα τι άλλο να πούμε. Πραγματικά είναι μάχη για επιβίωση αυτό που συμβαίνει. Και δεν βολευόμαστε πλέον, κύριε Στεφανάκη, με όσα πάλι ακούγονται ότι κάναμε ενέργειες. Δυστυχώς το αποτέλεσμα μετράει. Ναι. Κάναμε ενέργειες, Ναι, δεν φτάνει αυτό. Δεν φτάνει. Δεν νομίζω ότι μπορώ να επεκταθώ περισσότερο. Ναι. Δεν νομίζω ότι μπορώ να πω τίποτα. Ναι. Αλλά αυτή η υποβάθμιση ευρύτερα της περιοχής, όχι μονάχα από το καράβι, έτσι. 18 μέρες δεν θα μπει το Μυτιλήνι στην αρχή της τουριστικής σεζόν. Όχι το Μυτιλήνι, το Ρόδος. Το Ρόδος με το Μύκονος. Ναι. Δόξα τω Θεώ, το έχουμε μόνοι μου εδώ. Αυτό πια τι, κοντεύει να γίνει μουσείο εκεί πέρα. Μουσείο κοντεύει να γίνει. Θα και εδώ μια χαρά περνάμε. Έτσι. Θα φύγει το καράβι. Θα τελειώσει το έργο στο λιμάνι. Ναι. Λοιπόν, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτά έχουν άμπεση επίπτωση βέβαια στη ζωή των πολιτών και είναι δικαιολογημένη η αγανάκτησή τους. Και γι' αυτό βλέπετε ότι είναι σύσσωμη η κινητοποίηση. Έτσι, το ποτήρι για να ξεχυλήσει θέλει μία σταγόνα. Έτσι, τι άλλο πρέπει να γίνει σε αυτόν τον τόπο δηλαδή?
Και τι άλλο πρέπει να υποστεί ο Σαμιώτης. Δεν μπορώ να καταλάβω. Κύριε Πανούσο, σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Καλημέρα. Εμείς σας ευχαριστούμε που επικοινωνείτε το πρόβλημα και επιτέλους να παίρνονται αποφάσεις με γνώμονα το συμφέρον των κατοίκων των νησιών μας. Και όχι πώς θα εξυπηρετηθούν όλοι αυτοί που εκμεταλλεύονται το νησί. Να είστε καλά. Γεια σας. Ήταν ο κύριος Αρτέμις Πανούσος για την διαμαρτυρία των κατοίκων και φορέων της Δυτικής Σάμου για τον αποκλεισμό του λιμανιού τους εκεί στην περιοχή. Λόγω της αντικατάστασης του πλοίου νήσος Μύκονος με τον νήσος Ρόδος, το νήσος Ρόδος δεν εισέρχεται στον λιμένα Καρλοβάσου και εκεί έχουν ξεκινήσει τα προβλήματα με κόστος για τη μεταφορά των προϊόντων και 1002 άλλα θέματα.